Θα το κλείνεις καλά, μη μείνουν στίγματα. Λοιπόν, να κάνουμε ένα πλήσιμο στη μηχανή. Γιατί έχω να βάλω μια σακουλίτσα στα μπέκ, έχω βάλει στον πολλαπλασιαστή εδώ την μπαταρία στον εγκέφαλο και το βάλω και μια στα μπέκ. Την πάνε νερά και θα το ρίξω ένα να φύγουν τα χοντρά. Έχουμε φέρει ειδικό πλήστη, τον Τάκη εδώ τώρα. Όλο το team εδώ, όλο το team. No, you
Εντάξει, επιτέλους. Έγινε το πλάκι. Εδώ ο Τάκης με το κάρχερ. Μας έφτιαξε και το... Χαιρέτα τον κόσμο ο Νίκο εδώ. Μας έφτιαξε και φάρμακο ο Νίκος εδώ πέρα. Μόνο σκόντα ρε. Μόνο σκόντα. Για πες Νίκο το κανάλι στο YouTube και στο TikTok που κάνει τα πλησίματα. YouTube δεν έχουμε TikTok 130R GR. Ξαναπες το εδώ για 130R GR. Ω. Άντε. Και για τις κουτσιλιές, πάρτα. Οπότε έγινε πολύ ωραία δουλίτσα. Πολύ ωραία δουλίτσα. Για να μπορούμε να ασχοληθούμε με την ησυχία μας. Και να μην γίνεται όμως χαλιμαύροι. Το εργαλείο εντάξει, δουλεύει. Μια χαρά. Ναι, να είμαστε λίγο ανθρώπινα ρε παιδί μου για το project. Αυτά από μας.